Θα πάω να το αλλάξω αύριο. Δηλαδή θα ψηφίσετε στη Βουλή όταν θα τεθεί θέμα επικύρωσης? Σε παρακαλώ πολύ, ρωτάς τον επόμενο πρόεδρο της Κυπριακής Δημοκρατίας. Λοιπόν, να ρωτήσεις, όλο το σεβασμό, κύριε Πρόεδρε, να ρωτήσεις τον κύριο Κατσουρίδη. Ρωτάς τον επόμενο πρόεδρο της Κυπριακής Δημοκρατίας. Με όλο το σεβασμό. Με όλο το σεβασμό απαντώ ότι ο επόμενος πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας, ο Δημήτρης ο Χριστόφιας, θα σεβαστεί απόλυτα την υπογραφή του Τάσου Παπαδόπουλου. Τελεία. Επειδή είναι θέμα που περιέχει και του εσωτερικού δικαίου. Τελεία. Θα σεβαστεί απόλυτα και θα παίρνει μέρος κανονικότατα όπως προνοεί αυτή η συνθήκη. Δεν πρόκειται εγώ να καταγγείλω τέλος πάντων τη συνθήκη. Ισχύει όπως ισχύει και η υπογραφή του Πρόεδρου Παπαδόπουλου στη συνταγματική, πώς τη λέμε, στη συνθήκη προσχώρησης. Ισχύει και η υπογραφή του Πρόεδρου Παπαδόπουλου στη Λισαβόνα. Για το θέμα του ΑΚΕΛ θα το ρωτήσουμε τον κύριο Κατσουρίδη. Να ρωτήσω τον κύριο Κατσουρίδη, μάλιστα. Ναι. Όταν θα συνέρθουν τα όργανα του ΑΚΕΛ να το συζητήσουμε. Επειδή είστε υποψήφιος, είστε δυνάμει πρόεδρος της